δίνω το λόγο στην κυρία Χαρίκλια Νικολοπούλου, Αντιπρόεδρο της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Παρακαλώ. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε, και σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση να είμαστε εδώ σήμερα στην ψήφιση αυτού του νομοσχεδίου, στη συζήτηση του νομοσχεδίου. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού έχει τρία πολύ συγκεκριμένα θέματα τα οποία την αφορούν σε αυτό το νομοσχέδιο και τα οποία αφορούν σε θέματα ενσωμάτωσης ή διευκρίνησης αρμοδιοτήτων που προβλέπονται από την Οδηγία 1 του 2019 της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με την παροχή αρμοδιοτήτων στις αρχές ανταγωνισμού των κρατών μελών, ώστε να επιβάλλουν αποτελεσματικά τους κανόνες για τη διασφάλιση της εύρυθμης λειτουργίας της εσωτερικής αγοράς. Το πρώτο θέμα αφορά την προηγούμενη έγκριση δικαστικής αρχής για ελέγχους σε μη επαγγελματικούς χώρους. Οι αρμοδιότητες ελέγχου έχουν ήδη διευκρινιστεί με βάση και την οδηγία στο άρθρο 39 του νόμου 3959 όπως ισχύει. Υπενθυμίζεται ότι οι υπάλληλοι της Επιτροπής Ανταγωνισμού μπορούν να ασκούν εξουσίες φορολογικού ελεγκτή και έχουν την αρμοδιότητα να κάνουν ελέγχους και σε κατοικίες, με σεβασμό βεβαίως και με τήρηση του άρθρου 9 του Συντάγματος περί του ασύλου της κατοικίας. Σε κάθε περίπτωση η προτινόμενη νομοθετική ρύθμιση εισάγει μια ρητή πρόβλεψη ότι οι έλεγχοι αυτοί θα γίνονται κατόπιν εντολής του αρμόδιου κατά τόπου εισαγγελέα και προστίθεται επίσης ότι θα πρέπει να γίνεται πάντοτε με την παρουσία εκπροσώπου της δικαστικής εξουσίας. Είμαστε απόλυτα σύμφωνοι με αυτή και το θεωρούμε προς την απόλυτα σωστή κατεύθυνση. Μια μόνο μικρή παρατήρηση, αν μας επιτρέπετε. Θεωρούμε ότι η φράση «και πάντοτε με την παρουσία εκπροσώπου της δικαστικής εξουσίας» ενδεχομένως είναι πλεονασμός, καθώς στο τελικό εδάφιο του άρθρου 39 παράγραφος 1 προβλέπεται και δεν θίγεται με το σχέδιο νόμου ότι κατά την άσκηση των εξουσιών τους οι υπάλληλοι της Γενικής Διεύθυνσης Ανταγωνισμού τηρούν τις διατάξεις του άρθρου 9 του Συντάγματος για το άσυλο της κατοικίας. Συνεπώς δεν χρειάζεται να προβλέπεται και πάλι ότι θα γίνεται με την παρουσία εκπροσώπου της δικαστικής εξουσίας. Το δεύτερο θέμα αφορά διαδικαστικά πρόστιμα σε περίπτωση μη συμμόρφωσης με ερευνητικά μέτρα. Συμφωνούμε με την προσθήκη ότι θα υπάρχει πρόστιμο σε περίπτωση μη προσέλευσης σε κατάθεση. Και το τρίτο θέμα αφορά τα αιτήματα αμοιβαίας συνδρομής για την επιβολή προστίμων και περιοδικών χρηματικών ποινών για λογαριασμό άλλων αρχών ανταγωνισμού. Όπως είναι η διάταξη αυτή τη στιγμή, το 28Γ του νόμου 3959, φαίνεται να προκύπτει ότι η αιτούσα αρχή υποχρεούται πάντοτε να παρέχει πληροφορίες που δείχνουν ότι έχουν καταβληθεί εύλογες προσπάθειες για την εκτέλεση της απόφασης. Με την προτινόμενη διάταξη διευκρινίζεται ότι η αιτούσα Εθνική Αρχή Ανταγωνισμού δεν απαιτούται να αποδείξει πάντοτε ότι κατέβαλε εύλογες προσπάθειες για την εκτέλεση αυτής της απόφασης στην επικράτειά της και το θεωρούμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.